ένα μικρό και γρήγορο θεατρικό, εάν συμφωνείτε κι εσείς. Εκλαμβάνω ως ναι τη σιγή σας. Λοιπόν, θα ήθελα όμως για να φτιάξουμε σκηνικό να κλείσετε όλοι τα μάτια σας. Ας κλείσουμε όλοι τα μάτια και ας φανταστούμε λοιπόν ότι βρισκόμαστε στον Νίκο Ευγυρίας Αρμονία. Στον Νίκο λοιπόν, τον οποίο έχει φτιάξει η Παναγιώτα Ξένου. Ανοίγουμε λοιπόν τα μάτια και είμαστε ήδη στον Νίκο. Θα μοιράσω λοιπόν ρόλους. Η διοκτήτρια είναι η Παναγιώτα Ξένου. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Η συμβολική της μητέρα, η κυρία Πιπίτσα. Παρακαλώ, ένα χειροκρότημα. Κεντρικός ήρωας του βιβλίου, ο ψυχολόγος Στάθης. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Και βέβαια όλοι εσείς θα γίνετε τώρα οι ένοικοι του οίκου Ευγυρίας Αρμονία. Πάμε να κλείσουμε 5 δευτερόλεπτα τα μάτια μας για να μπούμε στο ρόλο του ένοικου του οίκου Ευγυρίας Αρμονία. Πάμε λοιπόν με κλειστά τα μάτια. Πολύ ωραία. Ο κεντρικός άξονας σε αυτό το καταπληκτικό βιβλίο είναι η έννοια της φροντίδας. Ο φροντιστής και ο φροντιζόμενος. Γι' αυτό λοιπόν σήμερα εμείς θα προσπαθήσουμε να βιώσουμε για να καταλάβουμε βιωματικά την έννοια της φροντίδας. Προτείνω λοιπόν να διαλέξουμε το διπλανό μας και να γίνουμε ένα ζευγάρι. Να κρατήσουμε το χέρι του και να σηκώσουμε τα χέρια ψηλά για να δούμε ποια είναι τα ζευγάρια μας. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι τα ζευγάρια. Μπορούμε να το κάνουμε χωρίς να μιλάμε, μπορούμε να γελάμε.